Πάμε να δούμε παπλώματα μικροφίμπρε από το Mama's Home. Παπλώματα υψηλής αισθητικής και απαράμιλης ποιότητας σε εκπληκτικά χαμηλή τιμή. Είναι το δώρο από το Mama's Home για τις γιορτές σε μισές τιμές. Λίγα τεμάχια και όποιος προλάβει. Η προσφορά ισχύει μόνο για μια εβδομάδα ή μέχρι να εξαντληθούν τα τεμάχια. Μπορεί να εξαντληθούν σε μια μέρα λόγω της μοναδικής πανελλαδικής προσφοράς. Όποιος προλάβει και πάρει. Πάμε να δούμε την Aloe Vera. Η Aloe Vera αποκαλείται το θαυματουργό φυτό, χάρη των 75 και επιπλέον συστατικών που περιέχουν στο ζελέ των φύλων της. Τα παπλώματά μας είναι εμπλουτισμένα με Aloe Vera. Το ύφασμα είναι 100% cotton percale και με γέμιση 100% μικροφίμπρα. Επιστημονικές έρευνες έχουν δείξει την ευεργετική δράση του Aloe Vera στο δέρμα. Το πάπλωμα Aloe Vera είναι πολύ ευχάριστο στον ύπνο και αποτελεσματικό στο ενεργειακό επίπεδο με συνέπεια την ενεργειακή ισορροπία. Είναι υποαλλεργικό, με γέμιση μικροΐνας και χυλίσματα Aloe Vera. Είναι ιδανικό για ανθρώπους με αλλεργία, είναι αντιβακτηριακό και αντιαλλεργικό. Οι διαστάσεις του είναι το μονό 1,60-2,20 και το υπέρδιπλο 2,20-2,40. Πάμε τώρα να δούμε την ιστορία της Aloe Vera. Τα πλεονεκτήματά του είναι γνωστά εδώ και 5.000 χρόνια. Ανακαλύφθηκαν σε ένα Αιγυπτιακό πάπυρο 1500 π.Χ. ότι στην αρχαιότητα οι Έλληνες και οι Ρωμαίοι παθολόγοι τη χρησιμοποιούσαν με μεγάλη επιτυχία ως ιατρικό βότανο. Οι ερευνητές έχουν βρει επίσης και στους αρχαίους Κινέζους και στους Ινδικούς πολιτισμούς ότι χρησιμοποιούσαν Aloe Vera. Οι βασίλισσες της Αιγύπτου συνέδεσαν τη χρήση τους με την ανάπτυξη για τη φυσική ομορφιά. Η Κλεοπάτρα θεωρούσε την αλόη ως μυστικό της ομορφιάς της. Τα σχέδια των φυτών της αλόης έχουν βρεθεί ακόμα και στους Φαραώ. Ο Μέγας Αλέξανδρος κατέκτησε το νησί Σοκότρα προκειμένου να βρει αλόη για το στρατό του. Οι αρχαίοι Κινέζοι το θεώρησαν από τα φυτά με σημαντικές θεραπευτικές ιδιότητες και το ονόμασαν αρμονική θεραπεία. Επίσης, χρησιμοποιήθηκε για αιώνες από τους Μάγια για να ενδυνατώσουν το δέρμα τους. Η πρώτη σχετική αναφορά στη δυτική ιστορία είναι η εργασία του Ιπποκράτη, του πατέρα της ιατρικής, όπου περιγράφει τις ιδιότητες της αλόης σε πολλούς τόμους. Χιλιάδες ακόμα έρευνες από τον βοτανολόγο Διοσκουρίδη, από τους Ιουσίτες της Ισπανίας έως και τον Χριστόφορο Κολόμβο, που είχε την αλόη σε γλάστρες πάνω στο πλοίο του. Το 1959, ο Οργανισμός Τροφίμων και Φαρμάκων FDA, ο Αμερικάνικος, επικύρωσε και επίσημα τις σημαντικές ιδιότητες της αλόης, ανοίγοντας τον δρόμο στην ευρύτερη διάδοσή της. Τα παπλώματά μας είναι εμπλουτισμένα με Aloe Vera. Δώρα για τις γιορτές, η μεγάλη προσφορά του Mama's Home για τους χιλιάδες πελάτες μας.